Γεια σου, είμαι η Αναστασία Χατζηγεωργάκη, ανεξάρτητη συνεργάτης της ΕΛΕΡ και αυτή τη στιγμή Gold Orga Leader. Σε αυτά τα 18 χρόνια έχω αναπτύξει ένα δικό μου σύστημα εκπαίδευσης. Θα ήθελα να σου παρουσιάσω τη φιλοσοφία μας και να σε προσκαλέσω να γίνεις μέλος αυτής της μεγάλης υπέροχης παρέας, αποκομίζοντας τεράστια ωφέλη τόσο για σένα όσο για την οικογένειά σου. Η ΕΛΕΡ από την ίδρυσή της το 1985 είναι μια από τις πιο επιτυχημένες εταιρείες άμεσης προώθησης στον κόσμο. Επιτυχάνει κάθε χρόνο όλο και μεγαλύτερη αύξηση στις πωλήσεις της, ακολουθώντας αξίες που εφαρμόζονται στην πράξη και ένα ξεκάθαρο όραμα. Υπέρτατος στόχος και ευθύνη της ΕΛΕΡ είναι να προσφέρει σε κάθε άνθρωπο ανά τον κόσμο μια πραγματική ευκαιρία να βελτιώσει την ποιότητα της ζωής του με καινοτόμα και αποτελεσματικά προϊόντα και με ένα επιχειρηματικό μοντέλο με πολυδιάστατες προοπτικές για όλους. Η ΕΛΕΡ παρέχει εξαιρετικές ευκαιρίες επαγγελματικής καριέρας για τους συνεργάτες της. Μια επαγγελματική καριέρα εφικτή για όλους. Σημασία έχουν η θέληση για επιτυχία, η επιμονή και η εργατικότητα. Με οδηγό αυτές τις αρετές και την προσήλωση στις αξίες της εταιρείας, οι συνεργάτες μας πραγματοποίησαν τα όνειρά τους και γιατί όχι κι εσύ. Το εξαιρετικά προσοδοφόρο σύστημα αμοιβών μας σου προσφέρει δυνατότητες απεριορίστου εισοδήματος. Με μια εβδομαδιαία απασχόληση 10 ωρών μπορείς χάρη στο πιο ακριβοδίκαιο σύστημα να εξασφαλίσεις ένα σημαντικό επιπρόσθετο εισόδημα. Θα αντιληφθεί σύντομα ότι τίποτα σχεδόν δεν μπορεί να σταθεί εμπόδιο στην ανωδική πορεία στη σκάλα καριέρας της κορυφαίας εταιρείας μας. Η άνεμος ανάπτυξης είναι δίπλα σου σε κάθε βήμα και στηρίζει την επαγγελματική σου καριέρα με συστηματική εκπαίδευση και κατάρτιση, εξατομικευμένη εξυπηρέτηση και στοχευμένη υποστήριξη. Εάν έχεις ερωτήσεις σχετικά με την ευκαιρία επαγγελματικής καριέρας, μπορείς να απευθυνθείς σε εμάς. Στη συνέχεια θα σου μιλήσω για την άμεση προώθηση και τον τρόπο που λειτουργεί. Η ιδέα της άμεσης προώθησης είναι πολύ απλή. Προϊόντα και υπηρεσίες διανέμονται και προσφέρονται από ανεξάρτητους συνεργάτες σαν κύρια ή δευτερεύουσα απασχόληση. Έτσι, υψηλά κεφάλαια που σε άλλη συμβατική επιχείρηση διατίθενται στη διαφήμιση, σε φόρους και έξοδα διαμεσολαβητών, στην ΕΛΕΡ επενδύονται, για παράδειγμα, στην ανάπτυξη υψηλής ποιότητας καινοτόμων προϊόντων και στην εκπαίδευση συνεργατών με υψηλά μπόνους που λαμβάνουν όλο και περισσότεροι άνθρωποι μέσα από το καινοτόμο marketing plan της εταιρείας. Συνολικά, στην άμεση προώθηση εξοικονομείται συνολικός τζίρος άνω των 120 δισεκατομμυρίων δολαρίων ετησίως. Περίπου 70 εκατομμύρια άνθρωποι είναι παγκοσμίως ενεργοί στην άμεση προώθηση. Για αρκετούς από αυτούς, η αρχική δευτερεύουσα απασχόληση μετατράπηκε αργότερα σε κύρια απασχόληση με αμέτρητες προοπτικές και κέρδη. Ας δούμε τώρα ποια είναι τα βασικά πλεονεκτήματα της άμεσης προώθησης για τον καταναλωτή των προϊόντων της ΕΛΕΡ. Συμφέρουσα τιμή αγοράς και ποιοτικώς υψηλής αξίας προϊόντα, value for money, ανεξαρτησία από το ωράριο λειτουργίας των καταστημάτων, άνετη αγορά από το σπίτι, εξατομικευμένες υπηρεσίες υψηλής ποιότητας και άρεστη εξυπηρέτηση. Από το εργοστάσιο στον καταναλωτή, χωρίς μεσάζοντες και ενδιάμεσους, μια φιλοσοφία που η ΕΛΕΡ Health & Beauty πρεσβεύει από το 1985 και παραμένει σήμερα απολύτως επίκαιρη. Η ΕΛΕΡ αποτελεί μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες άμεσης προώθησης αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Συγκεκριμένα, παράγει πάνω από 650 κωδικούς προϊόντων για όλη την οικογένεια, χωρίς χημικές, τοξικές και καρκινογόνες ουσίες και χωρίς καμία παρενέργεια.
Τα προϊόντα μπορείς εύκολα να τα προμηθευτείς σαν πελάτης μέσα από κάποιο σύμβουλο, σαν πελάτης μέσα από την ίδια την εταιρεία σαν Club LR, με μόνιμες εκπτώσεις 15% και πάνω και σαν συνεργάτης με προνόμια με ένα εμπορικό κέρδος 40% και επιπλέον μπόνους 3 μέχρι 21%. Υπάρχει επιπλέον δυνατότητα προσωπικής έκπτωσης που εξαρτάται από τα αποτελέσματα μέσα στο μήνα της επιβεβαίωσής μας. Ας προσθέσουμε σε αυτό το σημείο μερικά από τα πλεονεκτήματα της άμεσης προώθησης. Εύκολο και δυναμικό ξεκίνημα σαν δευτερεύουσα απασχόληση, μόνιμο επιπρόσθετο ή κύριο εισόδημα, ευέλικτο ωράριο εργασίας, χαμηλό αρχικό κεφάλαιο για την ίδρυση μιας εμπορικής επιχείρησης, υψηλές δυνατότητες εκπαίδευσης και αμοιβής. Σίγουρα θα αναρωτιέσαι σε τι διαφέρουν η άμεση προώθηση και το δικτυακό μάρκετινγκ. Είμαι εδώ για να σου λύσω την απορία. Η κλασική άμεση προώθηση αμείβει τους πολιτές για την πώληση ή την παροχή προϊόντων και υπηρεσιών. Αντιπροσωπευτικό παράδειγμα είναι η προώθηση μέσω αντιπροσώπου ή η προώθηση κατά τη διάρκεια συγκεντρώσεων μέσα σε ένα κλειστό χώρο. Το δικτυακό μάρκετινγκ είναι η πιο δυναμική μορφή της άμεσης προώθησης. Ο συνεργάτης της εταιρείας έχει επιπλέον τη δυνατότητα να δημιουργήσει ένα δικό του δίκτυο συνεργατών, στους οποίους μπορεί να μεταδώσει την πρωτοποριακή αυτή επιχειρηματική ιδέα. Για την εκπαίδευση, την κινητοποίηση και την καθοδήγηση αυτών των νέων συνεργατών λαμβάνει επιπρόσθετες αμοιβές σε μορφή μπόνους. Έτσι, θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε ότι το σύστημα αμοιβών στην άμεση πώληση διαφέρει σε σχέση με το δικτυακό μάρκετινγκ σε δύο παράγοντες: το περιθώριο κέρδους και το έξτρα εισόδημα με τη μορφή μπόνους. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου σε αυτό το βίντεο. Σε περιμένω να ξεκινήσουμε μαζί αυτό το υπέροχο ταξίδι στον κόσμο των ίσων δικαιωμάτων, στον κόσμο της άνεμος ανάπτυξης.